Εννοώ να πάμε εκεί και να γυρίσουμε προς τα εδώ. Ζοφέρι, καταλαβες. Να γυρίσουμε προς τα εδώ μετά. Πάμε εκεί στη λάμπα από κάτω, στρίψουμε ένα τσιγάρο. Και ξεκινάμε. Ναι, πάμε. Κομπλέ, παίρνα. Φίλε, έχω παγώσει τα χέρια μου. Εγώ φίλε, ντύθηκα καλά. Τα χέρια μου σίγουρα. Κάτι άκουσα εδώ μέσα τώρα. Ξέρω. Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα σε όλους. Πάμε λίγο, δώστε τα παιδιά να μαζευτεί, να ενδυναμώσουμε το live, γιατί ξέρετε μας έχουν στο στόχαστρο να μας ρίξουν κάθε έρευνα και ό,τι κάνουμε. Λοιπόν, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα εδώ προς το παρόν. Θα σας πω γιατί είναι δύσκολα. Ακόμη δεν ήρθαμε, ακόμη δεν πατήσαμε εδώ. Έλα ρε μαλάκα, πώς είναι δυνατόν, τώρα το βρω να φορτίσει μπαταρία, δεν έχω. Το φακό. Τέλος πάντων, έχετε εσείς. Να μην πέσει. Περιορισμός. Καλησπέρα σε όλους παιδιά, καλησπέρα. Πάμε παιδιά όλοι μαζί, ταπτώστε, δώστε ταπ παιδιά, κοινοποιήσεις, να φεύγουνε, γιατί το μέρος πραγματικά αξίζει πολλά, αξίζει που λειτουργούν όλες οι αισθήσεις σου εδώ, και να μην λέμε βλακίες τώρα, γιατί με το που ήρθαμε είχαμε κάποιες καταστάσεις που δεν θα τα αναφέρω, γιατί θα μου πείτε ακόμα δεν ήρθατε, σας έχουν συμβεί πράγματα. Τέλος πάντων, δεν θα το αναφέρω, θα δείτε το μέρος κι εσείς, θα δείτε πόσο creepy είναι και τα λοιπά. Έτσι. Προς το παρόν, το κρύο μας ξυρίζει, πραγματικά μας ξυρίζει το κρύο. Το μόνο που θέλουμε από εσάς παιδιά είναι να ενδυναμώνετε το live, να βαράτε όλοι μαζί tap και ο λόγος είναι γιατί, θα σας πω γιατί. Ο λόγος παιδιά είναι το ότι μας έχουν βάλει στο στόχαστρο για να μας ρίχνουν κάθε εξερεύνηση. Έτσι τα έχουμε ξαναπεί, τα λέμε, θα τα ξαναπούμε και θα τα ξαναλέμε. Καλησπέρα σε όλους. Μαζευτείτε λίγο, πάμε λίγο όλοι μαζί. Καρδουλώστε τις οθόνες σας εκεί που θα σας πάμε. Πραγματικά όλες οι αισθήσεις δουλεύουν και θα το δείτε. Ακόμη δεν ήρθαμε, ευχαριστούμε πολύ. Ακόμη δεν ήρθαμε εδώ, τα σκηνικά άρχισαν να δουλεύουν μόνα τους, χωρίς να κάνουμε κάτι. Άρα οι μαρτυρίες του κόσμου είναι αλήθεια. Για να δούμε πόσο αλήθεια λέει ο κόσμος και τα παιδιά αυτά που έχουν κάνει, που έχουν ζήσει εδώ πέρα κάποιες καταστάσεις. Θα σας πω λίγο το σκηνικό, το τι γίνεται. Πολύ πιο παλιότερα εδώ πέρα παιδιά, δεν ξέρω τι έχει συμβεί με μια κοπέλα, λένε ότι εμφανίζεται και διασχίζει το δρόμο, τον οποίο δρόμο θα πάμε εκεί μέσα. Εκεί που τελειώνει το σκοτάδι, εκεί που θα δείτε όλα τα υπόλοιπα. Και θα το δείτε και εσείς. Με τη βοήθειά σας και μόνο. Σας αφήνουμε λίγο να δείτε. Το μεταξύ κάτι είδα τώρα εκεί κάτω. Κάτσε να περάσει. Δεν μπορεί και η ιδέα μου. Τέλος πάντων. Εκείνο είναι η ταμπέλα που είναι από πίσω. Μην ψαρώνεις. Εκείνο που βλέπεις κάτω είναι η ταμπέλα.
Όχι, Πού λες, από κάτω πίσω. δεξιά. Ναι. Είναι κάποιο πράγμα που έχουν βάλει εκεί για να φωσφορίζει, ξέρω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, σε λίγο, σας ανοίξαμε από τώρα, σε λιγάκι από τώρα θα πάμε σιγά σιγά προς τα κάτω. Μην καπνίζεις μπροστά στην κάμερα. Φύγει. Έχω φύγει. Ρε. Σε λίγο θα πάμε, φάνηκε ο καπνός, γι' αυτό το λέω. Άχνη, να. Κοίτα TikTok. Ορίστε, φάγαμε περιορισμό. Λοιπόν, Περιορισμό. ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, για τα δώρα σας. Αντώνη, πες λίγο με το που ήρθαμε, τι έγινε, τι ακούσαμε. Για να μην νομίζετε ότι... Παιδιά, με το που ήρθαμε εδώ πέρα μέσα στην εκκλησία, στο χώρο τέλος πάντων της εκκλησίας, Στο ακούσαμε βήματα και συν αυτό είδαμε και μια σκιά να περνάει από δέντρο σε δέντρο. Για να δούμε. Αυτά που λένε οι μαρτυρίες είναι αλήθεια. Και αν είναι αλήθεια, θα το επιβεβαιώσουμε σήμερα ή όχι. Λοιπόν, καλησπέρα στο φίλο μας τον Χάγκερ, στον Νικόλα. Γεια σου Νικόλα. Νικόλα, βλέπεις το team είναι εδώ. Σε ευχαριστούμε για τη βοήθειά σας, εδώ το λέω δημόσια, από τους Hunger Nights. Είχαμε πολλή βοήθεια και δωράκια καλά από τα παιδιά αυτά. Λοιπόν, παιδιά, το κρύο, Ζαφύρι, κρύο, έτσι, μην λέμε μαλακίες τώρα. Κάνει κρύο. Κάνει κρύο. Τι λένε οι μαρτυρίες, παιδιά, καλησπέρα, καλησπέρα. Λοιπόν, θα σας το ξαναπώ για εσάς που μπήκατε τώρα. Και μέχρι να τελειώσει η Ζαφύρι στο τσιγάρο του, γιατί δεν το βλέπω καλά μετά από αυτό που ακούσαμε και είδαμε, λίγο να σταθεροποιηθεί η φάση. Δεν ξέρουμε ποια χρονολογία, δεν ξέρουμε πότε έχει γίνει αυτό, δεν ξέρουμε γιατί είναι εδώ. Πάντως υπάρχει μια κοπέλα που λένε που διασχίζει το δρόμο αυτόν εδώ, πίσω. Εκεί που τελειώνουν τα φώτα, εκεί που αρχίζουν οι αισθήσεις να δουλεύουν, εκεί θα πάμε. Έτσι, Ζαφ. Ναι. Να προχωρήσουμε, να πηγαίνουμε προς τα κάτω. Θα πάμε. Εγώ περιμένω από εσάς το εκεί. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, σας παίρνω. Πάμε να βγάλουμε το... Σε λίγο φεύγουμε. Φτάνουμε βασικά. Φτάνουμε βασικά εκεί. Το άκουσα. Δεν Ωραία. πάντα στα φύλλα. Λοιπόν, καλή μας εξερεύνηση, παιδιά. Αν δεν βλέπω σχόλια, δείξτε κατανόηση. Αυτό που κάνουμε είναι και στο συγκεκριμένο σημείο είναι λίγο... Ναι. Δεν ξέρουμε τι έπαθε η κοπέλα, φίλε μου. Δεν ξέρουμε. Πάμε, παιδιά, καρδουλώστε την οθόνη σας για την δυνάμωση. Και σας ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη. Τέλος η συζήτηση. Φύγαμε. Το τσοπολιό και έτσι. Την παπαδιά είδες τι που άραγε στην εκκλησία προχτές. Το καυτό το μου. Οι άλλοι, φεύγει ο άντρας της και μπαίνει ο γκόμενος και από τη γειτονιά. Δείξε το κούλο. Προσπαθώ, παιδιά, όσο μπορώ να κρατάω σταθερά το κύμπαλ, γιατί αν είναι η κοπέλα που είναι λέει ντυμένη νύφη, είναι αλήθεια, παιδιά. Δεν ξέρουμε αν είναι ή όχι. Ήρθαμε μέχρι εδώ για να δείτε την... Εμείς έχουμε παρκάρει εκεί. Ήρθαμε μέχρι εδώ για να δείτε το σκηνικό αυτό όλο. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα. Εδώ ακούσαμε πριν αυτό που ακούσαμε. Κάμε εδώ μέσα. Τι είπες? Ντου, ναι, φύγαμε. Λοιπόν, τα μάτια σας 14. Όχι για τίποτα άλλο, γιατί μπορεί να είναι κανένας πλάκας εδώ. 6 μάτια. Τι ας κάνω. Αλλά τι γίνεται? Βήματα πίσω. Ναι, εσύ.
έχω μία φάση τώρα ότι θα μου τελειώσει η μπαταρία από το φακό. Να ξέρετε. Εδώ αριστερά ή δεξιά. Εκεί στο παγκάκι ρε παιδί, να στήσουμε καμία κανένα. Μη φωτίζει συνέχεια ένας μπροστά. Ένας θα ρίχνει και πίσω κάποια φάση. Αυτό δεν θα το ξεχάσετε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είναι το σκηνικό όλο. Εδώ θα γίνει ό,τι θα γίνει και μετά προς τα πίσω. Να το ξέρετε για να το γνωρίζετε. Εδώ έχει μονοπάτι, οπότε το νου μας εδώ πως κανένα... Μάγεις τίποτα σύμβολα τέτοια δεν βλέπουμε, δεν έχει κάτι, έτσι. Τώρα παιδιά θα ξεκινήσουμε λίγο δέντρο δεξιά. Πού, ποιο εννοείς, εδώ? Τώρα παιδιά θα το φτιάξει ο Αντώνης, αυτό το λόγο είναι εδώ. Αντωνάκης. Εδώ. Λοιπόν μάγκες, απόλυτη ησυχία. Λίγο να δούμε τι παίζει εδώ. Λοιπόν παιδιά έχουμε ξεκολλήσει έτσι, είμαστε κομπλέ νομίζω. Μισό λεπτάκι λίγο. Ποιος το περίμενε θα έρθω εγώ εδώ ρε μαλάκα, είναι δυνατό. Εδώ που λέγαμε δεν θα πατήσουμε ποτέ. Ωραία, κομπλέ. Χαίρομαι. Χαίρομαι παιδιά, πραγματικά. Ξεκολλήσαμε έτσι, γράψτε με στα σχόλια λίγο. Κολλάς πάλι λέει. Παιδιά πείτε μας λίγο στα σχόλια αν κολλάμε. Έλα. Έχεις τις συσκευές στο χέρι σου. Δώσε μία στον Αντώνη. Δώσε το κινητό σου στο Ζαφύρι. Λοιπόν παιδιά, η EMF ποιος έχει? Ναι, δεν πρέπει να κρατάτε καθόλου στις συσκευές επάνω. Ωραία, απομάκρυνε το φακό τελείως. Ο φακός δεν επηρεάζει τόσο. Τώρα όχι, άρα είμαστε κομπλέ. Ωραία. Φίλε, αυτό το κρύο μου έχει σπάσει τα κόκαλα. Ένα-ένα, τα πλευρά, τα πάντα όλα. Λοιπόν, θέλω να σας ενημερώσω για κάτι. Όσοι έχετε ακουστικά, φορέστε τα, γιατί αν ακουστεί κάτι θα το ακούσετε καλύτερα. Γιάννα μου, σε ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Θα τα ακούσετε καλύτερα με τα ακουστικά. Έτσι, καλησπέρα Τζίμι, γεια σου Τζίμι. Όσοι έχετε ακουστικά, φορέστε τα παιδιά. Βοηθάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Τι λέει, κάνα το τσεκ, εντάξει. Για αρχή. Θέλουμε να στήσουμε ένα catbull εκεί. Ποιος θα το στήσει? Θα βγάλω για το υπόλοιπα. Θα βγάλει όλα εδώ έτσι κάτω. Στο παγκάκι ρε. Όχι, κάτω.
Μαγκές. Ακούτε πάνω δεξιά. Είχε μεγάλη μορφή. Καλησπέρα σε όλους παιδιά, καλησπέρα. Το ρέμβο πότε το βάζουμε? Για αρχή σου είπα, πρέπει να βάλουμε το... Ωραίος είσαι Νίκο, λέει. Να φτιάξω και το τέτοιο. Ναι, κουμπώστε Spirit Box πάνω, κεραίες, καλώδια, ακουστικά, μαστικά. Μαστιγωτά. Το Catball το έχεις εσύ? Ναι. Ποιος το έχει? Εγώ. Εδώ που γράφει Δώσ' μου το σήμα. report. Ναι. Λοιπόν, να ενημερώσουμε για κάτι. Αυτό εδώ το μηχάνημα, το οποίο μας το στείλαν οι Hanger, έτσι, τα παιδιά, ο Νίκος από τους Hanger. Αυτό εδώ το μηχάνημα, ξέρετε τι είναι? Το έχετε δει νομίζω και σε αυτόν. Αυτό εδώ πέρα αν ανάψει, τη γαμίσαμε να ξέρετε. Αν ανάψει αυτό εδώ, δύσκολα ανάβει αυτό εδώ να ξέρετε. Είναι μεγάλη ένδειξη αυτό το μηχανάκι για εμάς, το οποίο θα κάνει αυτόν τον ήχο. Αν σε περίπτωση βρεθεί κάτι και είναι εδώ. Το βλέπετε? Οκ. Εφόσον το βάζουμε σε λειτουργία αυτό, ναι, σταμάτα όμως. Sorry, ποιο πάτησα? Ρε γάμο. Ρε μάγκες, γιατί βαράει μόνο το αυτό? Μόνο του βαρούς. Λοιπόν, πολλά, θα ξεκολλήσει παιδιά, θα ξεκολλήσει. Μην μου αγχώνεστε μόνο, να στηθούμε λίγο θέλουμε και όλα θα πάνε κομπλέ. Το βλέπετε το Ζαφύρι που πήγε, που έχει βάλει το Catball, το βλέπετε? Πάρε το φακό σαν τον από εκεί. Εμποδίζω, χτυπάει όταν περνάει κάτι από μπροστά. Και αυτό το πάραμε έτοιμο. Παιδιά, δεν θα κάτσω να σας πω το πώς δουλεύει τώρα. Εδώ ήρθαμε για άλλο λόγο, έτσι. Εδώ ήρθαμε να κάνουμε μια εξερεύνηση. Το λέω καλοπροαίρετα, μη θυμώσει κανείς. Σας παρακαλώ πολύ. Εδώ ορίστε ο Ζαφύρης ετοιμάζει το speedbox. Το ανοίξες? Τι ήχος είναι, τι ιστορία είναι. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Είναι στα 100 Hz. 400 βάλτε. 400 και θα το παίζουμε 100, από τα 100 μέχρι το 400. Έχει αναλογία πάνω. 300. Τώρα πλάκα μου κάνεις έτσι. Εδώ ήμουν δεκόντεψα. Σε είδα. Κάτσε, σε τι απόσταση χτυπάει? Εδώ. αυτό τώρα? Περίμενε. Άστο λίγο να το δει και ο Hanger. Είναι μέσα ο Hanger. Απόσταση Η απόστασή μας παιδιά είναι μισό μέτρο. από το Reboard εμείς, εδώ που είμαστε εμείς τώρα, εγώ και ο Αντώνης, είναι περίπου 10 βήματα μέχρι εκεί. Πριν βάραγε. Να τα κουμπέσουμε, Hangers. να τα κουμπέσουμε λες την κερά στο μεταλλικό το παγκάκι. Φίλε δεν ξέρω, ίσως και να περνάει κάτι από δίπλα να ξέρετε. Βλέπεις ότι τώρα που κόντεψε ο Αντώνης, ανάβει. Απόσταση λέει 1,5 μέτρο πρέπει να έχετε. Ποιο 1,5 μέτρο, 10 βήματα σου λέει είμαστε μακριά από το μηχανάκι αυτό.
Λοιπόν, απομακρυνθείτε από το μηχανάκι. Εδώ καλά είναι. Λοιπόν, ένα EMF. Ένας, το φακό του σε μένα παρακαλώ. Και να κάνει ο Αντώνης ένα check-up γύρω-γύρω. Δώσ' μου το κινητό σου. Thank you. Άνοιξε. Δεν θα ανοίξεις. Μισό λεπτάκι, όλα με τη σειρά. Δώσ' μου το φακό σου μία. Βλέπετε παιδιά τον Αντώνη, βλέπετε τα χέρια του. Οκ, είναι άδειος. Χάγκερς, το είδα αγόρι μου, το είδα. Λοιπόν, πάμε Αντώνη. EMF. Μην κάνεις άλλο πίσω. Ναι, γιατί θα πέσεις, έχει πίσω τρύπα. Θα φύγουμε σε όλο το χώρο. Ξέρεις τι. Μην μιλάμε καθόλου. Θα γίνει και αυτό μισό λεπτάκι λίγο. Πρέπει να μιλήσουμε. Δεν γίνεται να μην μιλήσουμε. Λοιπόν. Αντώνη, όπου νομίζεις ότι πρέπει να πας για να το κάνεις ψαχτήρι, πήγαινε, είμαι από πίσω σου να ξέρεις, με φωτισμό. Μη μασάς, είμαστε πίσω σου. Μόλις είδα ένα φωτάκι να ανάβει. Κάπου εκεί μέσα. Εδώ. Ναι. Το DVR γράφει έτσι. Ωραία. Εμείς είμαστε. Προσπαθώ παιδιά, είμαι φορτωμένος. Ο Ζαφύρης έχει άλλο εργαλείο στα χέρια του. Δεν θέλουμε να παρεμβάλλουμε το EMF, γι' αυτό και είμαι μακριά από τον Αντώνη. Όσο μπορώ βέβαια. Μικρέο που νομίζεις ότι πρέπει να το κάνεις ψαχτήρι, είναι δικό σου να ξέρεις. Σε ποιο δέντρο το βρήκα. Ζούμαρε λίγο το φακό. Έχουμε ενδειξή. Ζούμαρε λίγο το φακό να πάω και εκεί. Α, δεν πρέπει να φωτίζουμε και οι δύο μπροστά, ένας πίσω. Τίποτα έτσι. Ζαβό, όσο μπορείς και πίσω να χτυπάς κανένα τέτοιο φως, γιατί έχω το φωτισμό εγώ στον Αντώνη. Το catball. Άναψε. Ναι, Μάγκες catball. Μάγκες catball. Μάγκες catball. Και δεν φυσάει καθόλου έτσι. Και το έχουμε βάλει με το κουμπί πάνω, να τρέχει ολόκληρος μαλάκα. Εδώ δεν χτυπούσε το ρεύμα μόνο του. Μάγκες catball. Μάγκες catball. Γι' αυτό σου λέω που είσαι, πίσω θα χτυπάει ένας φως συνέχεια. Δεν ξέρεις. Εγώ το είδα, εντάξει, τώρα μέσα στο σκοτάδι κάνω ντόλες. Πάλι catball. Αυτό γαβίσματα μου φωνή. Φέρ το φακό μου. Ένα πίσω. Ωραία. Μπράβο. Να είμαστε κομπλέ. Το βλέπουμε Αντώνη, το βλέπουμε. Όρθιο βάλτα. Όπα. Μάγκες. Αν δεν μας κάνουν πλάκα, μόλις άκουσα κάποια να γελάει από εδώ μέσα. Κι εγώ το άκουσα. Οκ. Ξανά. Ξανά catball. Πάρ' το στα χέρια σου. Κλεινώ. Ναι. Κλείστο. Απενεργοποίησέ το. Τέλος. Μάγκες, πρέπει να μείνουμε ενωμένοι τώρα, να ξέρετε, γιατί ήδη τα καταγραφικά μας είναι αρκετά δυνατά. Ο Χάγκερς είναι εδώ, μπορεί να μας πει λίγο η ένδειξη εδώ πέρα. Έλα. Θα πάω λίγο μέχρι και κάτω.
Μην απομακρύνεις όσο μπορείς, να αγόρι μου. Έλα, θα έρθω εγώ. Θα έρθω εγώ Δεν γίνεται να φεύγεις από αυτόν που καταγράφει, να ξέρεις. Ο Αντώνης έχει φακό, εγώ δεν έχω πίσω μου. Εδώ είναι ρε μαλάκα. Παιδιά, ο Χάγκερς πού είναι? Ωραία. Νικόλα, το είδες στο κάτμπολ? Βήματα, Οκ, κάνε τη δουλειά σου. Και εδώ, μπροστά μου τώρα μόλις. Από EMF τίποτα. EMF τίποτα, οκ. Βέβαια, με προσοχή στο που πατάτε, γιατί Ναι, ναι. έχει παντού τρύπες. Λοιπόν, το catball λέει ανάβει συνέχεια. Δεν μπορώ να διαβάσω. Το catball ανάβει συνέχεια. Πρέπει να μείνετε εκεί που ανάβει και να αρχίσετε. Ωραία. Ωραία. Οκ. Α, εσύ το έχεις πάρει το κάμπολ και εγώ έψαχνα. Ω μαλάκα, τρέμω από το κρύο σκάφο. Έλα. Θα σβήσει το catball, μην αγχώνεσαι. Ανάψε το φακό σου, Αντώνη, μην κάθεσαι μέσα στο σκοτάδι μόνο σου. Ωραία. Ο φακός θα ανάβει ό,τι και να γίνει. Μετά να το ξεκινήσουμε. Θα το ξεκινήσουμε σε λίγο. Λοιπόν, σας κάνουμε μία γύρα. Εγώ και ο Ζαφύρης με το φακό και το δικό μου και το δικό του, γιατί ο δικός μου πέφτει. Όσο μπορώ σταθερά. Πάμε άλλη μία προς τα πίσω, Ζαφ. Τα ακούτε δεξιά? Λοιπόν, το catball είναι κομπλέ. Θέλετε να αφήσω κάπου το κινητό να καταγράφει ή θέλετε να το έχω στο χέρι? Ό,τι θες. Λοιπόν, Αντωνή, έλα. Θα ανοίξουμε... Όχι ακόμα, περίμενε. Θα κάνουμε μία για αρχή χωρίς spirit και μετά. Γιατί θέλουμε και EMF. Χωρίς EMF δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θα σου κλείσω εγώ αυτονομική μπαταρία. Το βάλω μέσα στη τσέπη. αδερφέ μου, όλα θα τα ανεχτώ, αλλά δεν ανέχομαι το να μου πεις όταν κρατάω την κάμερα στο χέρι ήρεμα. Είμαστε σε ένα χώρο ο οποίος παρέχει από παντού ήχους. Δηλαδή, αν ακούσω κάτι, θα γυρίσει ταυτόχρονα και το χέρι μου για να δω αν καταγράψω κάτι, να το δείτε κι εσείς. Οπότε, έλα λίγο στη θέση μου. Σου ζητάω συγγνώμη για αυτό που λέω, αλλά έλα λίγο στη θέση μου. Λοιπόν. Οκ. Αντώνη, συνεδριά. Είναι κανείς εδώ μαζί μας? Δώσε για συσκευή, Αντώνη. Ή Rembort ή... Πριν είδα άναβε στο catball. Αυτό εδώ το μικρό, το οποίο φωτίζω αυτή τη στιγμή. Μπορείς να το κάνεις να ξανανάψει?
ή έστω και αυτή τη συσκευή που είναι ακριβώς δίπλα σε αυτό. Να την κάνεις να κοκκινήσει. Κάτω αυτό που ακούω εγώ. Συνέχεια. Το ακούς Ζαφύρι. Και στο νερό μέσα. Και μέσα στο νερό ακούω πλαστουρίσματα. Να ξέρεις. Καλά, στα πλαστουρίσματα μπορεί να είναι καψάρικα, κάτι. Αλλά εκείνο εκεί κάτω. Να το πάλι. Δες, εκεί που θα φωτίσω. Εκεί ακριβώς. Ακούγεται, ναι, ακούγεται, παιδιά. Λοιπόν, συνέχισε, Αντώνη. Μπορείς να μου δώσεις μία ένδειξη ότι είσαι εδώ, ότι υπάρχεις? Αν είσαι εδώ και υπάρχεις όντως, γιατί οι ενδείξεις μας έδωσες πριν ήταν πολύ ισχυρές και σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Καταρχήν δεν ήρθαμε εδώ πέρα εχθρικά, ήρθαμε άκρος φιλικά και δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε κανέναν. Έχουμε απόλυτο σεβασμό απέναντί σας ή απέναντί σου, ό,τι και να είσαι εδώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δίνεις ακόμα, που μας έδειξες, βασικά ακόμα δεν ήρθαμε κάποιες ενδείξεις με τα μηχανήματα που έχουμε. Θα ήθελα να σου πω ότι υπάρχει σεβασμός απέναντι σε αυτό που κάνουμε και σε εσάς. Δεν ήρθαμε εδώ εχθρικά. Θέλουμε να μας δώσεις ένα σημάδι το οποίο μπορώ να το μεταφράσω σαν έδειξη, κάνοντας να ανάψει κάποιες συσκευές που έχουμε μπροστά. Το catball που λέμε εμείς, ίσως και να μην το γνωρίζεις, είναι αυτή η μπάλα η στρόγγυλη που άναψε πριν από λίγο, αυτή που δείχνει ο Αντώνης, που ανάβει τώρα. Και επίσης έχουμε και ένα άλλο μηχάνημα, το οποίο είναι ένα κουτάκι μαύρο, το Rembord, που ανάβουν κάποια, εκεί που δείχνουν τα παιδιά, κάποια λαμπάκια με μια ηχητική ένδειξη. Θα ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι αν μας δώσεις έστω μια μικρή ένδειξη από αυτά τα δύο που σου δείξαμε. Κάποιος ανασένει. Και εγώ τα ακούω, φίλε. Εγώ νομίζω ότι ήταν είναι εσύ πίσω μου. Έτσι βαριά. Και βήματα. Από και μερικά. Βήματα, έτσι. Επάνω στο δρόμο. Ακούω. Ρε μήπως είναι εκεί στο προαυλίο. Το άκουσα. Στο προαυλίο. Δεν πάμε στο... Αλλά θα μου πεις και από εκεί το βλέπουμε το Rainbow. Και το... Οκ. Συνεχίζουμε. Δεν ξέρω. Δώσε μου το EMF λίγο. Εκεί με τραβάει να πάμε. Θέλω, αν είσαι εδώ με τις μαρτυρίες που λέει όλος αυτός ο κόσμος, να έρθεις και να κάνεις αυτό το μηχάνημα που έχω στο χέρι μου να ανάψει κόκκινο. Απλά έρχεσαι και το ακουμπάς ή έρχεσαι δίπλα του. Δεν θα σε βλάψει, πίστεψέ με, έχεις το λόγο μου. Το μόνο που θέλω είναι να έρθεις και να το ακουμπήσεις. Ξανακάνω το άλλη μια φορά. Παιδιά, το κινητό μου το έχω τέρμα μακριά, το έχω από τη μούρη μου πίσω με το keyboard, να καταλάβετε. Μπορείς να το ξανακάνεις, σε παρακαλώ πολύ? Να, γυναίκα. Ηρεμήστε, έτσι, δεν θέλω να πανικοβληθείτε. Οκ. πέρασε και μια σκιά. Πέρασε σκιά. Πού? Από εκεί. Έτσι. Μην δείχνετε φως λίγο στο EMF. Έλα. Μπορείς να το αφήσεις, σε παρακαλώ πολύ?
Θέλω να αφήσει τη συσκευή. Ευχαριστούμε πολύ για τις ενδείξεις που μας δίνεις. Εσύ ουρλιάζεις. Αν είσαι εσύ που ακούσαμε πριν την κραυγή, ξανά άναψε το μηχανάκι που έχω στα χέρια μου κόκκινο. Μαγκές. Πράγματα εδώ είναι λίγο περίεργα. Άσε τη συσκευή σε παρακαλώ πολύ. Αν είσαι δίπλα μου, απομακρύσου και άσε τη συσκευή. Θέλω τώρα να μου δώσεις μία τελευταία ένδειξη η οποία θα μας κάνει να συνεχίσουμε για αυτό που κάνουμε εδώ. Αν είσαι καλόβουλο, άναψε τα λαμπάκια. Αν είσαι κακόβουλο, άστο έτσι. Πάμε τώρα για το αντίθετο. Αν είσαι κακόβουλο, κάνε τη συσκευή να ανάψει. Έχουμε, μας δίνει ένδειξη. Ότι είναι κακόβουλο. Σε ευχαριστούμε για την ένδειξη. Μπορείς σε παρακαλώ να αποχωρήσεις από δίπλα μας και να απομακρυνθείς. Άσε τη συσκευή. Το κάτμπολ σου. Κάτμπολ. Παιδιά, κάτμπολ. Ξανά άναψε το κάτμπολ σε παρακαλώ πολύ. Σε έχει μείνει, ξεκολλάτε λίγο παιδιά. Λοιπόν, κλείνω το... Έφυγε. Κλείνω. Θέλω σε παρακαλώ πολύ αυτό που έκανες πριν με το μηχάνημα, με την μπάλα αυτήν που την άναψες. Μην πας άλλο. Ναι, βλέπω. Θα φύγεις ξαπλωμένο. Θέλω να την ξανανάψεις. Θέλω να έρθεις δίπλα μου αυτή τη στιγμή και να ανάψεις αυτήν εδώ την μπάλα. Μαγκές, αριστερά βήματα. Ποιο? Όχι, δεν είναι σκύλος. Παιδιά, το ακούτε? Μήπως είναι Αλεπού?
Βήματα στο νερό εκεί. Οκ. Σηκώνομαι από εδώ. Τι έπαθες? Τίποτα δεν έπαθα. Είσαι εντάξει? Απλά δεν έρχεται κοντά μου, ρε παιδί μου. Μπορεί να φοβάται. Καταρχήν να σας δείξω και το Ζαφύρι, το καινούριο μέλος για όσοι δεν το ξέρετε. Λοιπόν, το λέω εδώ μπροστά σε όλους και στο Ζαφύρι. Ζαφύρι, Μην κάνεις άλλο το ξέρω, βήμα το πίσω. ξέρω. Αν νιώσεις κάπως άσχημα, μου το λες και φεύγουμε. Ναι, Κλείνουμε καλά. επιτόπου και φεύγουμε. Οκ. Όχι, μια χαρά. Αντώνη, αυτό ισχύει και για σένα. Αν νιώσεις περίεργα, μη με φωτίζεις στο κινητό, δεν σε βλέπω. Λοιπόν, αν νιώσεις περίεργα, μου το λες και φεύγουμε. Οκ, παιδιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ταπεινά και σταθερά. Οι ενδείξεις για αρχή ήταν πάρα πολλές, αρκετά καλές. Λοιπόν, θέλω να... Έλα. Θα ανοίξουμε Spirit Box. Τι ήταν αυτό? Kinect άνοιξες? Όχι. Όχι, δεν άνοιξα τίποτα, δεν πάτησα τίποτα. Τα έχω όλα στη θέση του. Από σένα ακούστηκε, αλλά από πού? Α, το κινητό του Αντώνη το έχω στην τσέπη μου, συγγνώμη, στην πίσω μεριά. Όπα. Όχι, όχι, όχι. Σκάνια είναι. Δεις λίγο το κινητό. Στο βάθος. Ναι, αριστερά. Δεξιά. Εδώ. Κάτι κινείται εκεί κάτω, να ξέρεις. Δεν ξέρω αν είναι τίποτα κλαδιά και τέτοια. Μπορεί να είναι και κλαδιά, ναι, αλλά δεν φύσει αέρας καθόλου. Καθόλου όμως. Πού να, καλά, άμα αφήσει και θα είχαμε ξεπαγιάσει. Άμα φυσούσε δεν θα ερχόμασταν για εξερεύνηση καταρχήν. Παιδιά, αυτό που βλέπετε σαν σύννεφο είναι από το στόμα μου, είναι τα χνότα. Αυτά που θα δείτε τώρα. Να, Τα βλέπετε? Αυτά είναι τα χνότα μας. Τι ήταν αυτό? βήμα. Δεν θα τρελαθούμε, ρε φίλε. Το ακούτε? Ναι. Εδώ. Μες στο νερό. 2 βήματα. Πλάτς, πλάτς. Ξεκάθαρα. Και συγκεκριμένα εκεί στη γωνία. Παιδιά, τι πολύ κρύο. Δεν υπάρχει αυτό που ζούμε. Τα πόδια μου, τα χέρια μας Λοιπόν, έχουμε ξεπαγιάσει. Λοιπόν, να κλείσω κάτμπολ από εδώ. κλείσε catball, το παίρνουμε Πάρε το φακότσι. και θα πάμε στο παγκάκι. Λοιπόν, για όσους μπήκατε τώρα, το Reboard, αυτό που μας έδωσε ο Νικόλας από τους Hangers, θα δείτε πώς δουλεύει τώρα μόλις που θα πάει ο Ζαφύρης κοντά. Θα σας το δείξει ο Ζαφύρης πώς λειτουργεί. Αν σε περίπτωση υπάρχει καταγραφή, θα γίνει αυτή εδώ η κατάσταση. Οκ, κοιτάξτε λίγο. Αν ακούσουμε αυτόν τον ήχο όπως πριν, τότε τα πράγματα είναι σοβαρά και είναι τα πράγματα σοβαρά εδώ. Το νιώθουμε, το ακούμε, το βλέπουμε κιόλας, μπορώ να πω. Λοιπόν, οκ. Αντώνη, το catball θέλω να το βάλεις Εδώ παραπάνω. στο παγκάκι κάπου. Δεν ξέρω αν χτυπήσει. Από μένα είναι. Ναι. Βλέπετε το catball που το αφήνει ο Αντώνης. Εδώ. Εδώ σε αυτό το παγκάκι λένε οι μαρτυρίες περισσότερες για βράδυ. Περιμένουμε να σβήσει, να το δει και ο κόσμος. Έσβησε, παιδιά. Το καταγραφικό μας, πάρε λίγο το φως. Το καταγραφικό μας, το EMF, το EVP, είναι αυτό το κόκκινο λαμπάκι που βλέπετε, το οποίο καταγράφει ηχογραφή. Έχουμε Reboard, έχουμε μαζί και το catball. Θες Δεν- να αφήσουμε και το τέτοιο. Ποιο? EMF εδώ. Το EMF. Το EMF Ή θα το όχι. πάρω λίγο σαν κάποια ναι, κάποια όχι ξανά που θέλω, για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη συνεδρία. Λοιπόν,
Θέλω να μείνετε εκεί. Λοιπόν, σεβόμαστε την κατάσταση αυτήν, το είπα και το ξαναλέω, ήρθαμε φιλικά εδώ. Οι ενδείξεις σου ήταν πάρα πολύ σοβαρές πριν. Θέλω, αν μας αφήνεις να κάτσουμε εδώ, να ανάψεις το λαμπάκι που έχω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου. Ρε Αντώνη, προειδοποίησε ρε αγόρι μου ότι τα κάνεις αυτά, γάμο την πουτάνα μου, γάμο. Μου κόπηκε το αίμα ρε μαλάκα. Σκέψου λίγο, έρχεσαι και μου βάζεις. Όχι, δεν σε είδα. Σκέψου λίγο, έρχεσαι και μου βάζεις το χέρι σου στην τσέπη μου να πάρεις το τηλέφωνο. Τέλος πάντων. Τι. Βήματα, Αν θέλεις να μείνουμε εδώ, κάνε τα λαμπάκια να ανάψουνε στη συσκευή που κρατάω. Δίνει μέχρι πορτοκαλί. Μπορείς να το κάνεις να ανάψεις πιο πολύ. Για έχουμε σταθερότητα. Ορίστε. Δεξιά μάγες βήματα ξανά. Βάζει κινητό με την τσέπη σου. Οκ. Τίποτα. 0. Ξανά. Δίνει, αφήνει, αυτό κάνει. Εδώ σε ενοχλούν που έρχονται οι υπόλοιποι τα βράδια, ας πούμε, και κάθονται εδώ. Εσύ τους έκανες να μην έρχονται εδώ, τους έχεις εμφανιστεί εδώ πέρα. Αν ναι, ξανά άναψε τα λαμπάκια που έχω στο μηχάνημα. Μπροστά μου. Τι γίνεται, μαλάκα. Εδώ. Ου. Το διακόπτη που τον έχει. Μισό λεπτό θα σου δείξω που τον έχει το διακόπτη. Φωτίστε με ένας. Γιατί νομίζουν ότι έχουμε κάποιον διακόπτη εδώ και κάνουμε εφετζιλίκια. Οκ. Δεν υπάρχει τίποτα. Ο μόνος διακόπτης είναι αυτός που ανάβει αυτό. Οκ, αδερφέ. Άντε πάνε να πιεις το τσάι σου τώρα. Λοιπόν. Κάτι έσκυψε. Κάτι. Το δέντρο. Έκανε αυτό εδώ το πράγμα. Τι έκανε. Έσκυψε έτσι. Πώς παρακολουθείς και έσκυψε και χάθηκε. Εκεί πίσω από το δέντρο. Σε ποιο δέντρο. Εδώ. Ναι. Αυτό εδώ. Δεν θέλω να χώνεσαι. Εγώ. Ναι. Όχι ρε μαλάκα. Συναρπαστικό είναι. Ωραία. Ξέρεις να βλέπεις κάτι τέτοια πράγματα πάσχει. Για βλέπετε ότι δεν υπάρχει κάτι έτσι. Εγώ χαιρετίζω τώρα. Όχι, και μόνο μου κοντεύει. Μάκες. Μεταξύ, Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. εν τω μεταξύ παρατήρησε κάτι. Η μία σημαία δεν κουνιέται και η άλλη κουνιέται. Κοίτα. Όντως. Και να πούμε ότι φυσάει δεν φυσάει. Και βήματα. Και από εδώ. Εδώ από πίσω. Τώρα πίσω μου ακούγεται. Μην πανικοβάλλεσαι, Ζαφύρι. Δεν χρειάζεται γρήγορες κινήσεις, δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Μόλις το άκουσα και εγώ τώρα. Τσίριξα από εκεί. Μετά από πίσω. Μετά από εκεί.
Ένας να κοιτάει το Catball, μάγκες, και το Rainbow. Βασικά το Rainbow θα το ακούσουμε. Καλά, ναι. Αλλά το Catball δεν έχει ανάψει. Εν τω μεταξύ, στο φακό μου είχα 4 γραμμές και τώρα έχω σχεδόν 2. Εγώ έχω 3. 3. Ρε παιδιά, τα πράγματα φορτίσαν πλήρες. Τι κάτι. Τι, πες μας. Τι. Τα ακούει ο κόσμος, σας Δεν- γράψουν. Δεν ξέρω. Ακούτε Όσοι παιδιά φοράνε- τους ήχους που ακούμε. Όσοι φοράνε ακουστικά Θα το έχουν ακούσει σίγουρα, το ναι. έχουν ακούσει σίγουρα. Δεν μου λες, εκείνάς τι. Ουρλιαχτό Αγιασμό γυναίκας εκεί πέρα πίσω. Τώρα, ξανά. Εδώ. Μην μιλάτε καθόλου. Μαγκές. Έχει καιρό σου πάει το κλίμα βαραίνει, να ξέρετε. Εμείς ήρθαμε εδώ να κάνουμε και τσεκ. Παρατήρησε λίγο κάτι. Οι εκεί σημαίες κουνιούνται, αυτές εδώ όχι. Δεν Ισχύει. έχει αέρα. Ισχύει. Δεν έχει αέρα. Να... Ισχύει. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε δυναμικά. Φεύγουμε. Πάμε να πάρουμε επικοινωνία. Είμαστε έτοιμοι, Μαθίας. Ναι. Αντώνη, Πάμε. δικέ μου. Δεν μου λες. Έλα. Δεν την κάνουμε εδώ και ας αφήσουμε εκεί πέρα τα πράγματα. Ξέρεις για ποιο λόγο. Να μην πούνε ότι ήμασταν κοντά, περάσαμε κανένα πόδι και χτύπησε το Rainbow. Όχι, δεν χρειάζεται. Και αυτά, όχι. Ξέρει ο κόσμος πολύ καλά ότι δεν θα φτιάξουμε κάτι. Ούτε showman είμαστε ούτε τίποτα. Εμείς εδώ λειτουργούμε με αληθινές καταστάσεις. Τίποτα παραπάνω. Ας κάνουμε την επικοινωνία από εδώ και να φωτίζουμε το παγκάκι εκεί που είναι τα πράγματα. Αντώνη, έλα εδώ, μην είσαι εκεί μόνος. Ωραία. Τέλος πάντων, θες να το κάνουμε έτσι, θα το κάνουμε έτσι. Εδώ. Αντώνη. Πού είσαι? Το spirit box ποιος το έχει? Εγώ. Οκ. Θέλω ένα καλώδιο από μέσα, μακρύ. Και το Ναι. καλώδιο. Catball έχουμε εκεί, έτσι, είναι πάνω. Ναι. Ο καταγραφέας είναι έτοιμος. Rainboard είναι κάτω. Ωραία, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Έτοιμος. Μισό λεπτάκι θα σου πω. Να βάλω λίγο να στεθροποιήσω λίγο την κάμερα, ρε φίλε, όσο μπορώ. Εν τω μεταξύ το φακός μου έχει 80 μήνες που ανάβει κόκκινο και δεν έχει σβήσει ακόμα. Πρώτη φορά στα 1000 χρόνια που έχει γίνει αυτό. Λοιπόν. Μισό λεπτάκι, περίμενε. 400 Hz. Ναι, 400, δώσ' μου το speed box λίγο. Μπορείς να το λύσεις λίγο αυτό εδώ, από την ταινία. Πάγωσε και έσπασε. Φαντάσου από το κρύο. Κοίτα. Παιδιά, κάνει πολύ κρύο, ναι. Αλήθεια. Το κουμπάσε εδώ. Λίγο, ίσα να πιάνει πάνω. Ωραία, τέλος. Ξέρω, Αντώνης. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Θέλω ένας να καθίσει λίγο αριστερά μου, για ένας δεξιά. Δεν μου δε. Γιατί δεν πάμε πέρα από τη γέφυρα. Να είμαστε μακριά από τα μηχανήματα. Θα πάμε. Είναι εδώ κάτι μαζί μας αυτή τη στιγμή εδώ. Παιδάκια. Θέλεις να μου πεις λίγο γιατί είσαι εδώ? Ναι, πρέπει να φωτίσεις και πίσω. Μπορείς να μου πεις γιατί βρίσκεσαι εδώ αυτή τη στιγμή? Υπάρχει κάτι τέτοιο. Παιδιά, ακούμε βήματα. Γύρω μας. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Δεν φακό σου μπροστά γιατί εγώ έχω ξεμείνει. Ναι. Εγώ είμαι πλάτη και τα Όχι, Κλείς το δικό σου. όχι. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Με γύρα. Θέλω να φύγω, λέει. Πω. Είσαι εγκλωβισμένη εδώ.
Ναι. Ξεκάθαρα, ναι. Από πότε είσαι εδώ? Από το 50. Πόσο χρονών είσαι? Πόσο χρονών είσαι? Μη λέτε τέτοια, λέει. Μπορείς να μας πεις την ηλικία σου? Τι θέλεις? Τι θέλεις? Πες μας την ηλικία σου. Όπα. Ποιος το έκανε αυτό? Εγώ δεν κουνήθηκα. Τα μηχανήματα κοιτάω. Μπορείς να μας πεις το όνομά σου? Θέλω να μας πεις το όνομά σου. Μπορείς να μας το πεις? Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εδώ ήρθαμε. Θέλουμε μόνο το όνομά σου, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Έχουμε έρθει φιλικά εδώ. Θέλουμε το όνομά σου μόνο, δεν θέλουμε κάτι παραπάνω και κάποιες ερωτήσεις που θα σου κάνουμε. Μπορείς να το δεχτείς αυτό? Ναι. Ναι, αλλά είναι 2. 2 μαζί τα. Είναι Θέλω. παντού. Θέλω, είπε. Ναι, θέλω. Καταρχήν, ξέρεις πολύ καλά ότι έχουμε έρθει εδώ με απόλυτο σεβασμό προς εσένα. Δεν ήρθαμε να βλάψουμε, αλλά ούτε και να μας βλάψεις. Το γνωρίζεις? Το άκουσες? Το ξέρεις? Ναι. Ναι. Μετά ξαναπες. Ναι, το έχω πει πολλές φορές, όντως. Όντως, το έχω πει πολλές φορές, φίλε. Πώς σε λένε? Μπορείς να μου πεις πώς σε λένε? Μπορείς, σε παρακαλώ, από κάποια από αυτά τα μηχανήματα που έχουμε να τα κάνεις να ανάψουνε? Πλησιάσου το παγκάκι. Μπορείς να πλησιάσεις το παγκάκι. Μπορείς να το κάνεις? Δεν το πιάσα αυτό, δεν ήταν καθαρό. Μπορείς, σε παρακαλώ πάρα πολύ, να μου απαντήσεις? Μπορείς να μας δώσεις ένδειξη ξανά στα μηχανήματα που έχουμε? Πού? Μπροστά, έτσι. Βήματα σταθερά. Και άκουσε ένα. Όπα, μπροστά. Μπροστά. Ένα όνομα μπορείς να μας δώσεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ, αν έχεις την ευγενική καλοσύνη να μας το κάνεις αυτό? Μπορείς? Ένα όνομα απλά. Τι λες? Λέω, αν μπορείς να μας πεις το όνομά σου. Σου είναι εύκολο? Προσθέ και λίγο το φως. Όχι εσύ, ο Αντώνης. Εσύ κάνεις τσεκ πίσω μόνο, Ζεφύρι. Οκ. Μπορείς να μας πεις πόσα άτομα είστε εδώ? 2. 2. Όχι, δεν το είπε. Το μόνο που θέλω, σε παρακαλώ πολύ, είναι να μου πεις το όνομά σου. Δεν είναι εύκολο να μου το πεις, έτσι δεν είναι? Είναι εύκολο ή δεν είναι? Τι είπε? Δεν είναι κάτι καλό εδώ. Γι' αυτό και δεν το λέει. Yes, yes.
Στην εκκλησία τι? Εδώ είναι η εκκλησία μπροστά μας. Τέλος. Το μόνο που θέλω είναι, σου είπα, να μου δώσεις ένα όνομα. Ένα όνομα απλά. Μπορείς να μου πεις ένα όνομα? Θέλεις να έρθουμε στην εκκλησία ή να μας πεις ένα όνομα? Θέλεις να έρθουμε προς την εκκλησία? Τι είπε? Ναι. Ναι. Λοιπόν, πάμε μπροστά. Με την επικοινωνία, εσύ Ζάφκες έτσι όπως είσαι, κομπλέ. Ναι, εντάξει, όπως νομίζεις. Όχι, δεν είναι, φοβάμαι να μου πέσει το spirit box από τα χέρια. Σώσε με. Τι είπε? Και να θέλει. Και να θέλει. Να θέλει τι? Ποιος και τι? Μήπως δεν λέει αυτό εδώ και λέει την εκκλησία πέρα? Αυτή εδώ. Αυτή εδώ. Σου απάντησε κιόλας αυτή εδώ. Τι έχει γίνει? Τι έχει Μέσα. γίνει? Μέσα, είπε μέσα. Για πάμε μέσα, για πάμε. Δεν θα μπεις μέσα. Απαγορεύεται. Δεν θα μπεις μέσα. Εδώ μέσα. Δεν θα μπεις μέσα. Πω, τι κρύο είναι αυτό ρε φίλε. Μας βλέπεις αυτή τη στιγμή που σε κοντεύουμε? Πρόσεχε που πατάς μόνο. Μας βλέπεις σωστά? Υπέροχα λέει είμαστε. Τι θες να κάνεις Ζαφέρη, πες μου? Τι θες να κάνεις? Θα θέλει να μπει μέσα σίγουρα. Τα... Πρόσεχε, έχει νερό. Υπάρχει κάποιος άλλος εδώ μαζί σου αυτή τη στιγμή ή είσαι μόνο ένας? Άναψε το cardboard πριν, το ξέρεις? Ναι. Τώρα μόλις έσβησε. Παιδιά, δεν σας το δείχνω. Μόλις είχε ανάψει το cardboard εκεί που είναι, εκεί που φωτίζει ο Ζαφύρης τώρα. Κάνε zoom. Εκεί. Αλλά δεν το έδειξα γιατί δεν πρόλαβα. Με το που το είδα έσβησε. Ήρθαμε πιο κοντά στην εκκλησία. Μας βλέπεις? Θέλεις κάτι τώρα αυτή τη στιγμή? Βγες έξω δικέ μου. Τι κοιτάς λέει. Εσύ μας είπες να έρθουμε πριν. Ναι, λογικά, ναι.
Το άλλο που θα ήθελες να μας πεις ποιο είναι και σε διακόψαμε πριν. Θέλεις να βγούμε στο δρόμο εκεί που λένε ότι διασχίζεις στο δρόμο και σε έχουν δει. Πάμε στο δρόμο, παιδιά. Δεν μου λες. Ναι, είπε. Οι τρεις λέει. Έλα. Να πάρουμε τα μηχανήματα. Άμα τα μαζέψουν καλύτερα. Ναι, καλύτερα. Έχει Τι ο είπε? Θεός. Έχει ο Θεός λέει. Παιδιά, κολλάμε. Ακούει ο κόσμος στο Spirit Box. Ναι. Παιδιά, γράψτε μου λίγο στα σχόλια αν κολλάμε, σας παρακαλώ, γιατί εδώ μου λένε ότι κολλάμε. Θέλετε να πάμε όλοι μαζί? Πάμε όλοι μαζί, πάμε. Δεν θα χωριστούμε, παιδιά, και δεν θα χωριζόμαστε σε καμία αίρον για κανένα λόγο. Ναι, βλέπω, εσύ. Ναι. Το βλέπω. Μήπως θέλει να πάμε στην άλλη κοινοπολιτεία μέσα. Εσύ που είχες κάνει πάρτι τότε, θυμάσαι που μου έλεγες. Πες το. Βήματα. Εδώ με το που φτάσαμε άρχισε να τρέχει, σωστά. Ωραία, και εγώ το άκουσα. Το Rayboard κλείσε πρώτα, κατευθείαν. Κλείνουμε και το Spirit Box προς το παρόν. Όχι, άσε το Spirit Box. Κλείνω το cardboard. Παίρνω και το άλλο. Φίλε μου, έχουν ξεραθεί τα χέρια από το κρύο. Πήρα και το... Αντωνίου, πάρε την τσάντα. Δώσ' μου το τέτοιο, το EVP. Το κρατάω εγώ, ρε, το έχω στη ζέκη. Πάρε την τσάντα. Πάμε. Εγκλειστή. Όχι. Μάγκες, εγώ έμεινα από φακό. Απίστευτο, έτσι. Βάλτε με στη full, τσάντα. Ναι, και ήμουνα full. Ωραία. Πάμε. Μου το δώσεις λίγο, να πάω μπροστά. Φακό σου. Βήματα λέει άμα. Όχι, ένας θα κάτσει μαζί σου, εγώ προχωράω. Ένας στον Αντώνη πίσω. Εγώ πάω μπροστά, φεύγω. Προσπαθώ, παιδιά, να σας δώσω αργά όσο μπορούμε την κίνηση. Προς τα πού θέλεις να μετακινηθούμε, πες μας. Τι είπε? Πρόσεχε. Τι είναι αυτό που πρέπει να προσέχω, μπορείς να μου πεις? Στο λεπτάκι λίγο. Οκ, πάμε. Μπες εσύ να κοιτάω εγώ πίσω. Τι κρύο είναι αυτό, ρε μαλάκα. Τι? Όχι, το μάτι ήταν, πάμε. Έτσι όπως τα άκουσα. Προς τα πού θέλεις να μετακινηθούμε, πες μας. Θέλεις να έρθουμε σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο? Ναι. Ποιο είναι αυτό το σημείο που θες να έρθουμε, για πες μας. Όχι τώρα. Ναι. Για κάνε λίγο προς τα δεξιά, Νίκο. Το φακό σου. Τι είναι στο βάθος, ρε.
Μαλάκες, κάτι Είδα είδα σκιά, μπροστά μου να διασχίζει το δρόμο Είδα τώρα σκιά, μόλις. μαλάκα. Τώρα μόλις κάτι διέσχισε το δρόμο, δεν σας κάνω πλάκα. Μάγκες, το είδατε, μιλάω σε όλους σας εδώ που μας βλέπετε. Στο τέλος κάτι διέσχιζε το δρόμο. Το είδατε. Παιδιά, το είδατε. Αυτό που πέρασε απέναντι εσύ ήσουν. Ωρε μαλάκα, φρίκαρα. Μαλάκα, έχω φρικάρει. Έχω φρικάρει, φίλε. Πέρασε το δρόμο, δεν το πιστεύω. Θες να μπούμε μέσα στο πρόβλημα της εκκλησίας? Πάμε κάτω λίγο, πάμε από εκεί που πέρασε. Να βάλω λες και το Rainbow του... Σε είδαμε, το ξέρεις. Α, πεις την τζαλοθές. Θέλω να μην το... Ήθελες και το έκανες. Τι λέει? 3. Ρώτησες πώς είμαστε. Ναι. Μόλις σε είδαμε, το γνωρίζεις. Γνωρίζεις ότι σε είδαμε. Το κάνεις επίτηδες ή απλά αφήθηκες? Όχι, βήματα πίσω. Όχι ρε, γυρνάω, κοιτάω, ρίχνω και μια ματιά πίσω να δω. Κακό δεν είναι. Μην πας πιο κάτω, λέει. Εμείς πάμε. Από εδώ πέρασε, μάγκες. Από εδώ, από τη... Εδώ ακριβώς. από την Και Πομόνα ναι, και οι από- μαρτυρίες λένε εδώ, αυτό το σημείο είναι που περνάει. Μου είπαν υπάρχει ένα μπλε τέτοιο, μια μαλακία, ένα τέτοιο. Να το, αυτό εδώ είναι. Τότε, Τότε. Και διασχίζει, λέει, ακριβώς εκεί το σημείο. αλήθεια λες. Έτσι είπα, αλήθεια Ναι. λες. Μας τρολάρει, μάγκες. Ναι. Εγώ νομίζω το παιχνίδι εδώ μέσα γίνεται. Μέσα στο πρόβλημα της εκκλησίας. Φεύγει και μπαίνει μέσα. Φτάσαμε στη στροφή τώρα. Ναι. Παιδές. Έλα. Τρέξουμε εδώ μέσα στο πρόβλημα. Αφού σου λέω εδώ μέσα πρέπει να γίνει. Πού? Εδώ μέσα. Τρέξουμε. Πάμε να μπούμε μέσα στο Εσύ πρόβλημα. συνέχισε να μην αφήνεις φωτογραφίες. Ό,τι μπορείς φωτογραφίες βγάζεις με το κινητό, ό,τι μπορείς, οκ. Νίκο, πάμε να κάνουμε τέτοιο στο κιόσκι μέσα. Έχει κιόσκι. Εδώ μπροστά. Εν τω μεταξύ παρατήρησε λίγο κάτι. Έλα. Σταματήσαν τα όρια αυτά. Ναι, όντως, ισχύει. Και τα σκυλιά ησυχάσαν. Θέλεις να έρθουμε μέσα στο προαύλιο? Απάντησε μου. Αυτό δεν είναι καλό αυτή η φωνή, όχι. Τι είπε? Αυτή δεν είναι καλή αυτή η φωνή που κάνει. Αλλά δεν κατάλαβα τι είπε. Δώσε μας μια ξεκάθαρη απάντηση. Θέλεις να μπούμε μέσα, ναι ή όχι? Βήματα ακούω μέσα. Τα βήματα έχουν, Βήματα ακούω μέσα. τα βήματα έχουν φύγει από εκεί και έχουν έρθει δίπλα μας, το ξέρεις. Πάμε εκεί στο κιόσκι. Μισό λεπτό. Δάχτυλά μου πονάνε από το κρύο. Α, θα πάρω κάτι για την άλλη. Παιδές. Είδα σκιά να τρέχει εδώ μέσα. Πού? Εδώ μέσα. Ναι, μία σου λέω περνάει έρχεται. Να τρέχει περνάει. εδώ. Μέσα. Ρε, το είδαμε ολοφάναρα, όχι ολοφάναρα εμείς, αλλά και
ο κόσμος που κοιτούσε εκείνη τη στιγμή τώρα, πλάκα μου. Το παγώσαν τα δάχτυλα μου, δεν μπορούσα να πιάσω το τέτοιο. Πού το έχεις? Φίλε, το κρύο είναι ανυποφόρητο. Μου φαίνεται. Τι ρε, το αμάξι πάνω ρε. Κοίτα. Έχει πέσει παγωνιά ρε φίλε, δες παγωνιά. κοίτα. Κοιτάξτε παγωνιά παιδιά. Όπα. Ρε μάγκες, το ακούτε? Αντώνη, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Άκου. Ζουμάρε τους φακούς τέρμα κάτω. Και τα σκυλιά τρελάθηκαν τώρα πάλι, εκεί που ήταν ήσυχα. Ρε βήματα, τρέξιμο μέσα. Μέσα χαμός γίνεται, μάγκες. Μακές. Βάζω λίγο το τηλέφωνο εδώ. Για λίγο. Γιατί εμένα αυτό το πράγμα δεν μ' αρέσει καθόλου. Αυτό που γίνεται τώρα εδώ μέσα. Ξέρετε. Εντάξει, τώρα θα τρελαθούμε ρε μαλάκες. Ελάτε λίγο εδώ, ελάτε λίγο. Ελάτε λίγο. Δέστε τα φώτα, υπήρχαν εκείνα όταν ήρθαμε. Όχι, τίποτα. Όχι. Παιδιά, το φωτάκι που βλέπετε. Κατεβάστε λίγο τα φώτα. Το φωτάκι που βλέπετε αυτή τη στιγμή, το βλέπετε? Που σας δείχνω αυτή τη στιγμή. Το βλέπετε? Ναι. Η τελίτσα που βλέπετε, παιδιά, φαίνεται? Η τελίτσα αυτή που σας δείχνω στη μέση. Σαν καντήλι είναι. Κάτσε να κάνω zoom το φακό. Εδώ. Εκεί. Κατέβασε το. Όταν ήρθαμε, δεν έκαιγε τίποτα. Μην με ακουμπήσει το αμάξι. Ρε φίλε, στον δρόμο πάνω βήματα, ρε. Σύρσιμο παπούτσια. Τι βήματα, χαμός γίνεται ρε εδώ μέσα. Πάμε. Πάρτε μηχανήματα, πάμε. Ντου. Θέλετε να μπούμε?
Τόνι, θες να πούμε? Εγώ μπήκα ήδη. Δεν έχεις μπει ήδη, είσαι στο εσύ. Πάμε. Τώρα μπήκαμε. Πάμε εκεί στο πιάτι, έλα. Περιμένετε, μην απομακρύνεστε. Πού? Δεν ακουμπάμε. Πού είναι η μπάλα? Να τη. Και άλλη μπάλα. Λοιπόν, αν δω μπάλα, μία εδώ και μία Κάτω έχει. εκεί, να κουνιέται, εντάξει. Ωραία, για κάτσε. Εδώ δεν πιάνει το... μόνο σε οίκημα. Μόνο σε έκυμα πιάνει, τότε τι το έβγαλε. Ποια τσέπη ρε φορτωμένος είμαι. Βάλτε στις τσέπες σου. Τα χέρια. Ρε φορτωμένος είμαι. Για να δω, αυτό δεν πιάνει αυτό εδώ. Εδώ επειδή είμαστε σε ανοιχτό μέρος. Βάλω το κάμπο και αυτό. Δεν μπορώ να πιάσω τίποτα. Και εγώ φίλε, με τα βία σου πιάνω τι πιάνω, να ξέρεις έχω παγώσει. Το φακό ποιος τον έχει. Μικρέ, πού πας? Το κουτάκι το θέλουμε. Το κουτάκι, το ρέιμπορ. Ναι. Άμα το βάλω και αυτό μέσα. Μαλάκα δεν γίνεται άλλο με τέστα. Στο παρόν όχι. Με τα χέρια έξω. Μου σπάσαν τα χέρια από το κρύο. Ποιος έχει φακούς. Εδώ. Άκου. Τι? Δεν ήταν ανοιχτή. Όχι, έτρεχε. Έτρεχε. Ναι. Και δεν την ακούγαμε. Λοιπόν, περιμένουμε εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ντόνι, Ζαφύρι, εδώ. Ρε, ακούς τι σας λέω. Μικρέ. Δεν έχει άσημο, όταν σου μιλάω θα με ακούς. Έλα εδώ. Άλλος από εκεί. Τώρα, όντως, σε παντρίδι δεν ήταν αναμένο. Το ξέρω. Ρε. Ζαφύρι, έλα, έλα. Όχι παιδιά, οι βρύσεις είναι μόνιμα τρεχούμενοι. Τι, Και βήματα και ένα στάκ. Εκεί πέρα πίσω. τι πράγμα? Ακούστηκαν βήματα πίσω από του Ζαφύρι ακριβώς. Και ένα τάκ. Άκουσα εδώ. Πολύ πίεση δεν έχει. Πάμε έξω.
Λοιπόν, παιδιά, επειδή το κρύο είναι ανυποφόρητο, πραγματικά σας μιλάω, έχει παγώσει κάθε άκρο μας. Θα ανοίξουμε λίγο ακόμη το Spirit Box και θα εγκαταλείψουμε, γιατί παιδιά το κρύο είναι ανυποφόρητο και εγώ έχω φορέσει μόνο μία φούτερ και ένα μπουφάν της πλάκας. Δεν μου λες να το τσακματώσω με ένα εδώ. Για να μπες μέσα δοκίμασε. Λοιπόν, παιδιά, βάλτε το αυτοκίνητο να δουλέψει λιγάκι. Τι. Ανοίγουμε Spirit Box. Θα πάμε και Κάτω. εκεί. Για πάμε. Είσαι εδώ μαζί μας. Τίποτα. Τίποτα, νεκρά. Νικό, δεν μπορείς να φανταστείς, κρατάω το κύμπαλ, έχει παγώσει το χέρι μου ρε, τα χέρια μου βασικά, τα δάχτυλά μου, δεν υποφέρεται το κρύο παιδιά. Πραγματικά σας μιλάω. Νίκο, δεν έχουμε τίποτα στο Spirit Box. Το κλείνω. Δεν έχουμε τίποτα. Τίποτα. Δεν ξέρω τι φάση. Έλα, ωραία. Δημοσιογράφο. Θέλεις να φύγουμε ή να μείνουμε ακόμη λίγο? Σε ενοχλήσαμε? Σε έχουμε ενοχλήσει? Ναι. Άρα είμαστε μεγάλη ενόχληση για εσένα εδώ, σωστά? Τι έγινε, αυτό ήτανε? Δώσ' το, λευκή πίεση, δώσ' το. Γεια σου, γεια σου. Άρα έχεις καταλάβει ότι θα φύγουμε, μας άκουσες ότι θα φύγουμε και μας χαιρετάς. Μας χαιρετάς τώρα, σωστά? Ναι. Ναι. Οκ, λοιπόν. Εμείς θα ξαναέρθουμε, θα μας αφήσεις την άλλη φορά, θα μας δώσεις περισσότερες καταγραφές. Ναι, είπε. Ναι. Άρα την επόμενη φορά που θα έρθουμε θα είσαι πιο φιλικό προς εμάς, γιατί μια φορά μας γνώρισες. Εμείς δεν ήρθαμε για κακό εδώ. Οπότε δεν νομίζω να σε ενοχλήσαμε, δεν νομίζω να σου κάναμε κακό. Ναι, είπε. Άρα σε ενοχλήσαμε, οκ.
Κάποια άλλα. Κάποια άλλα τι? Διευκρίνησε λίγο τι λες. Δεν με λυπάσαι. Δεν με λυπάσαι. Φιλικά είπε ή δεν με λυπάσαι, ένα από τα δύο. Σε λένε Άννα. Βήματα, άμα το δω από Ναι, ναι. δεν. Ξάφε κοντά μου να ακούει ο κόσμος. Με άλλους. Καλή σου συνέχεια. Εμείς θα ξαναέρθουμε εδώ. Θα ξαναέρθουμε εδώ εξοπλισμένοι τελείως, γιατί το κρύο δεν υποφέρεται, παιδιά. Δεν υποφέρεται, ειλικρινά δεν την παλεύω άλλο. Ωραία. Οπότε, λέμε αντίο. Ναι. Θα εγκαταλείψουμε το μέρος όπου έχουμε έρθει και βρίσκεσαι εδώ, αλλά σου υποσχόμαστε ότι θα έρθουμε μια δεύτερη φορά και θα είναι η τελευταία. Θα μας αφήσεις? Θα μας αφήσεις? Ναι. Ωραία. Κλείστε. Δεν θέλουμε να έχουμε καμία επαφή μέχρι τότε μαζί σου και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ένδειξη. Ούτε θέλουμε να μας ακολουθήσεις, ούτε τίποτα. Τι φάση, ρε? Δεν ξέρω. Τα πράγματα ποιος τα έχει? Τα πράγματα ποιος τα έχει? Εγώ. Μικρέ, κάτσε μπροστά. Κάτσε. Πες. Είναι καπνίλα ρε αγόρι, είναι κρύο. Αντώνη, θα ακούσει τέτοια. Εγώ δεν έχω τίποτα άλλο. Ένα τσιγάρο τώρα. Λοιπόν, φίλε, έχω ξυλιάσει. Γι' αυτό άναψα το Δεν είμαι σε φάση ούτε να μιλήσω. Εν τω μεταξύ πολύ έντονο το φως άκουσε τώρα. Παιδιά ήτανε... Ω μαλάκα, το χέρι μου δεν σε και τσούζει αφάνταστα. Εμένα τα δάχτυλά μου δεν μπορούσα να πιάσω την κεραία. Αυτό δεν μπορώ να κλείσω τα δάχτυλά μου. Άσε. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Υποσχόμαστε να ξαναέρθουμε, θα ξαναέρθουμε με εξοπλισμό τότε. Εγώ θα πάρω και γάτια, φίλε. Με γαντάκια, μεσοθερμικά, δεν περιμέναμε να έχει τόσο κρύο. Αφού έγινε κρίσταλο ρε, πια σπάγω η οροφήρα του αυτοκινήτου. Φίλε, δεν περίμενα να έχει τόσο κρύο. Κοίταξε. Δεν περίμενα, ειλικρινά σου μιλάω. Δεν κρυώνουμε στο σώμα πουθενά. Αυτό. Τα χέρια τα άκρα, είναι... τα άκρα. Αυτό είναι τα άκρα. Και ξέρεις, όλες οι αρρώστιες από τα άκρα. Δεν κρυώνουμε στο σώμα πουθενά. Αυτό. Τα χέρια τα άκρα, είναι... τα άκρα. Αυτό είναι τα άκρα. Και ξέρεις, όλες οι αρρώστιες από τα άκρα ξεκινάνε και πιάνουν, έτσι, πυρετούς και τέτοια. Όλοι σκουφάκια φοράμε, όλοι ντυμένοι καλά, αλλά όσο να είναι.
φίλε, αν είναι δυνατόν, δεν νιώθω τα δάχτυλά μου. Και πονάει, ξέρεις, πονάει ρε φίλε. Τι δεν θα πονάει ρε κρύο. Κάτι είναι αναμένο στα βούτια σου. Πώς? Σβήστο να. Μαλάκα, δεν μπορώ να πατήσω το κουμπί να κλείσω το φακό. Έχω μουδιάσει. Λοιπόν παιδιά, Σε κράτα το live έτσι να φτάσω. ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη, για αυτό που ήσασταν εδώ, για αυτό που είστε εδώ κάθε φορά. Ζητάμε συγγνώμη που σας καθυλώσαμε και ξαφνικά, όχι ξαφνικά, το κρύο ήδη άρχισε να μας τρυπούσε. Ήταν τόσο, παιδιά, το κρύο είναι τόσο ισχυρό που πραγματικά σας μιλάω, πριν πήρα το φακό και δεν μπορούσα να πατήσω το κουμπί από πάνω. Έχουν μουδιάσει τα δάχτυλά μου. Αυτό δεν μπορεί. Ναι. Να πούμε ότι Βάλε και αυτό στην τσάντα. γάντια, δεν νομίζαμε ότι θα έχει τόσο κρύο, αδερφέ. Δεν νομίζαμε ότι θα έχει τόσο κρύο, γιατί ήμασταν Σίγουρα. στο στούντιο στο Paranormal και λέγαμε εντάξει κομπλέ. Βγήκαμε έξω λίγο, καθίσαμε, είδαμε τον καιρό κτλ. Ήταν πένα. Τώρα άλλαξε πολύ απότομα η θερμοκρασία. Φανταστείτε Καταρχάς, πάνω η οροφή του αυτοκινήτου ήταν είχε πέσει κρίσταλο. Γυάλιζε όλη. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Μείον 1-2 θα πιάσει. Τι? Μείον 1-2 θα πιάσει. Μην με δείχνεις Είναι καπνίζω. πολύ κρύο. Ναι. Πολύ κρύο. Πάρα πολύ κρύο. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, αυτό ήταν μια ένδειξη από τα σημεία που μπορούμε να φτάσουμε. Αυτό που ζήσαμε σήμερα πιστέψτε με, θα είναι μια έρευνα που θα μου μείνει και εμένα και στα παιδιά. Τα ουρλιαχτά καταρχάς, ρώτησέ τους τα ακούγανε. Παιδιά, να ρωτήσουμε λίγο κάτι. Αυτά που ουρλιάζανε μέσα και ακούγονταν διάφορα, τα ακούγατε? Αυτά τα τρεξίματα, αυτός ο βηματισμός, αυτά κτλ. Το τρέξιμο όχι τόσο. Τα ουρλιαχτά. Παιδιά, αν όλα μας πάνε καλά με το Θεό μπροστά, την Κυριακή θα έρθουμε και θα συνεχίσουμε το part 2. Έτσι. Την Κυριακή, αν όλα μας πάνε καλά, το ξαναλέω, με το Θεό μπροστά. Όχι ρε πούστη. Τι έπαθες? Πρέπει να πάω σαν τα νερά σε πίστη. Μην μου σπάσει κανένα ψυγείο μαλάκα. Σηκώθηκε η θερμοκρασία πολύ. Εμένα λέει μου έχει μείνει αξέχαστο σήμερα, θα το λέω και δεν θα με πιστεύω. Μην νομίζεις, παιδιά, μην νομίζετε, εμείς αυτό που είδαμε τώρα το είδαμε ξεκάθαρα κάτι να διασχίζει το δρόμο. Αντώνη, βγάλε λίγο ένα φόβο. Ήτανε μακριά. Τι? Έλα. Όχι τώρα. Παιδιά, ήτανε μακριά, το είδαμε. Δεν ξέρω άμα το είδατε κι εσείς, νομίζω το είδατε. Νικόλα μου, πίστεψέ με φίλε, εγώ για να υποχωρήσω, βασικά για να υποχωρήσουμε είναι λίγο δύσκολο να εγκαταλείψουμε. Κι όμως σήμερα εγκαταλείψαμε, γιατί αυτό το κρύο φίλε σου λες και σε βαρούσα με βίτσα στα δάχτυλα, δεν σου κάνω πλάκα. Τελικά οι μαρτυρίες του κόσμου, Ραλού μου σε ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ όλους σας για τα δώρα σας. Τελικά οι μαρτυρίες του κόσμου, θέλω να σας ρωτήσω εσάς. Τελικά οι μαρτυρίες του κόσμου, Ραλού μου σε ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ όλους σας για τα δώρα σας. Τελικά οι μαρτυρίες του κόσμου, θέλω να σας ρωτήσω εσάς, γιατί κάθε φορά ρωτάω τα σχόλια, ρωτάω για να έχουμε απαντήσει στα σχόλια. Τελικά οι μαρτυρίες του κόσμου που μας στείλανε εδώ είναι αληθές ή όχι? Πείτε μας.
Εμείς το ζήσαμε στο πετσί μας. Μικρέ. Έτσι. Γεια σου Νικόλα μου, γεια σου, σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακολουθώ, λέει, τόσα live. Αυτό με τη σκιά στο δρόμο πρώτη φορά το είδα. Είναι αληθές παιδιά, απίστευτο. Πού να το πεις και ποιος να σε πιστέψει. Να ρωτήσω λίγο κάτι παιδιά. Έχει καταγράψει κανείς αυτό που πέρασε το δρόμο? Αυτό που διέσχιζε το δρόμο το έχει καταγράψει κάποιος? Προλάβαμε? Έλα. Ναι. Σας πω ένα δυσάρεστο. Πάγωσα, δεν πρόλαβα. Τι? Τα μάξι σήκωσε θερμοκρασία ευθεία. Εδώ αριστερά. Τα μάξι σήκωσε θερμοκρασία. Έφυγε πάνω από τη μέση. Εντάξει, δεν είναι τους ξέρει, τι χαλάρωση. Ξέρω εγώ τι σου λέω. Εγώ και εγώ ξέρω τι σου λέω. Δεν ζεσταίνεται τόσο πολύ τα μάξι. Μπορείς να δείτε αν σας ακολουθεί. Όχι. Παραφρού θέλει. Όχι, έχει. Ξέρεις τι γίνεται. Παιδιά μπορεί να σας έκανε όλη ζημιά. Όχι παιδιά, όχι. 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 Όσοι έχετε Audi δεν ξέρετε ότι έχει και τσεκ μέσα. Παραφρούλη θέλει. Όχι, όχι, όχι. Έχει παραφρού. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι Audi δεν ξέρετε ότι έχει και τσεκ μέσα. Παραφρούλη θέλει. Όχι, όχι, όχι. Έχει παραφρού. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι όλα τα Audi έχει το στο κλιματρόνικ. Αυτό εδώ τώρα η ένδειξη έχει πόσους βαθμούς έχει το νερό μέσα. 101, 102, μέχρι στα 110 αυτά. Ωραία, μαλάκα τα δάχτυλα. Αλλά η βελόνα είναι στάνταρ στους 90. Μάλλον το έχω, θα στο στείλω να το δεις. Κατάλαβα, για να το λες έτσι, εσύ το έχεις καταγράψει. Αποθηκεύονται, λέει Νίκο. Το ξέρω, το ξέρω. Το ξέρω, κουκλά μου, το ξέρω. Λοιπόν, Αντώνη, θα ανέβεις στο YouTube? Ναι. Πότε? Αύριο το ρωτάσου. Αύριο θα είναι ανεβασμένο. Ο Αντώνης, γι' αυτό και το ρώτησα πότε. Μπορεί να με λέγει αύριο, μπορεί να με λέγει μεθαύριο. Όποτε μπορούσε. Λοιπόν, να αφήνετε μια κάμερα, λέει, στο αυτοκίνητο, παιδιά. Να αφήνετε μια κάμερα στο αυτοκίνητο. Θα σας πω κάτι και θέλω να σας μείνει αυτό στο μυαλό. Αυτό είναι που σας έλεγα πριν, ότι εμείς είμαστε ιστημένοι. Ότι εμείς τα στείνουμε όλα. Ότι εμείς είμαστε η σκατοομάδα και ότι πάμε όπου να είναι απλά για να μαζέψουμε τον κόσμο. Εμείς είμαστε αυτοί. Άμα θέλουμε να το στήσουμε τώρα και το μέρος της ώρα το στείναμε. Αν ήθελα να στήσω εγώ, πίστεψέ με, εδώ μέσα τώρα θα γινόταν όπα. Να ξέρεις, όπα. Τώρα επειδή εμείς δεν είδαμε κάτι με τα μάτια μας τώρα... Το μόνο που είδαμε ήταν αυτό με τη σκιά. Ναι. Πάνω στον δρόμο.
Καλή συνέχεια, παιδιά, καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Την επόμενη λέει γάτια, χοντρά, μπουφάν και είμαστε μαζί σας. Γεια σου ρε Πετράν. Δεν κρυώσαμε στο σώμα. Παιδιά, όχι στο σώμα τόσο, όσο τα άκρα, δηλαδή τα πόδια κάτω ας πούμε και τα δάχτυλα. Επειδή είχα το κύμπαλ εγώ, το βαστάω έτσι ρε παιδί μου για να βλέπετε. Φίλε, δεν σου κάνω πλάκα, δεν μπορούσα να ανοίξω τα δάχτυλα και ούτε τώρα μπορώ. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Έδωσε ενδείξεις. Παιδιά, τα λεγόμενα είναι και οι μαρτυρίες ότι μια κοπέλα αρκετά χρόνια διασχίζει τον δρόμο, περνάει από εκεί που ήμασταν κάτω στο Τιτσάκι, στην άλλη εκκλησία τη μεγάλη δίπλα. Δεν είναι ένα διάφορο πράγμα που φαινόταν. Τι πήγε ρε. Οκ. Λοιπόν, ευχαριστούμε για τη στήριξη, την καλή νύχτα από μένα, Ζαφύρη. Καλή νύχτα, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ για τα δωράκια σας, για τη στήριξή σας, για τα σχόλια. Να είστε καλά παιδιά, να είστε καλά, να είστε καλά. Ζητάμε μόνο κατανόηση, τίποτα άλλο. Γιατί αυτό με το κρύο δεν το περιμέναμε να μας μαστιγώσει τόσο πολύ. Γιατί μας γάζωσε, μας ξέσκησε, δεν σας κάνω πλάκα. Πες στον κόσμο ότι είμαστε σε ένα μέρος το οποίο κάνει πάρα πολύ κρύο το βράδυ. Πέφτει πάρα πολύ θερμοκρασία. Πέφτει και πάχνει. Καλά είσαι. Δεν είναι ας πούμε Φερρυπίν όπως είναι στην Αθήνα που είναι καλά. Να ξέρετε όπου έχει κοντά θάλασσα δεν κάνει τέτοιο κρύο. Γενικά και Θεσσαλονίκη και έτσι. Ήτανε και ανοιχτά εκεί ρε. Ναι ρε φίλε, και αυτό το νερό δίπλα λίγο ήταν και ο κάμπος, ξέρεις που πέφτει και πάχνει. Ποιο? Στα παιδιά. Τώρα άμα πάμε Νάουσα στον Άγιο Νικόλα, ούτε με γάντια δεν πας όσο. Αυτό ακριβώς, πολύ υγρασία και πολύ κρύο. Να είμαστε καλά μέχρι την Κυριακή. Και παιδιά, ο Θεός βοηθός. Ζεστάθηκε τα μάξι καθόλου μέσα. Εντάξει, δεν ανοίγει, κολλήσει το πλατό. Θα πάμε για part 2. Θα δούμε γιατί θέλει παραφούμα. Τι ωραία. Κι αν αυτό εδώ πέρα θυμάμαι που είχαμε κρυά μαλλιά. Θα στρίψεις Θα δούμε, θα σας πούμε παιδιά, θα σας πούμε για να μπορέσουμε και εμείς να συντονιστούμε. Μπορεί κάποιος από εμάς να μην μπορεί. Άμα δεν μπορεί κάποιος, δεν πάμε οι υπόλοιποι. Ή όλοι ή κανένας. Αυτό. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Μπορεί κάποιος από εμάς να μην μπορεί. Άμα δεν μπορεί κάποιος, δεν πάμε οι υπόλοιποι. Ή όλοι ή κανένας. Αυτό. Λοιπόν, καλή συνέχεια παιδιά.